Τα ούλα αποτελούν ένα φυσικό προστατευτικό πλέγμα που εμποδίζει τα βακτήρια να εισέλθουν στον οργανισμό μας. Ένα από τα πιο συνηθισμένα προβλήματα υγείας αφορούν στα ούλα μας, με πάνω από το 50% των ενηλίκων να πάσχουν από ουλίτιδα ή περιοδοτίτιδα, σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Τι μπορείτε να κάνετε για να προλάβετε ή να αντιμετωπίσετε μια ασθένεια των ούλων? Αναγνωρίστε τα πρώτα σημάδια, όπως έντονο κόκκινο χρώμα, ελαφρύ πρίξιμο, αίσθηση αναισθησίας ή πόνου, ακόμη και αιμορραγία κατά το βούρτσισμα. Επισκεφτείτε τακτικά τον οδοντίατρό σας. Βουρτσίστε σωστά τα δόντια σας 2 φορές τη μέρα και με μαλακή οδοντόβουρτσα, όπως η οδοντόβουρτσα PerioGuard προστασία ούλων από την ολοκληρωμένη σειρά Colgate PerioGuard. Διαλέξτε μια αντιβακτηριακή οδοντόκρεμα, όπως η οδοντόκρεμα PerioGuard προστασία ούλων. Εναλλακτικά, μπορείτε να επιλέξετε την οδοντόκρεμα PerioGuard προστασία ούλων και λεύκανση για επιπλέον φροντίδα της φυσικής λευκότητας των δοντιών, ή την οδοντόκρεμα PerioGuard προστασία ούλων και ευαισθησία με τη διπλή δραστική φόρμουλα με φθοριούχο αμίνι και ψευδάργυρο για καταπράινση και προστασία των ευαίσθητων ούλων. Συμπληρωματικά, χρησιμοποιήστε οδοντικό νήμα για να απομακρύνετε και τα πιο επίμονα υπολείμματα τροφής. Προσθέστε ένα στοματικό διάλειμμα με αντιβακτηριακή δράση χωρίς αλκοόλ, όπως το στοματικό διάλειμμα PerioGuard προστασία ούλων στην καθημερινή ρουτίνα σας. Απομακρύνετε τα γλυκά με ζάχαρη από τη διατροφή σας, καθώς συμβάλλουν στον σχηματισμό και την ανάπτυξη οδοντικής πλάκας. Πείτε όχι στο κάπνισμα, καθώς μειώνει τη ροή αίματος στα ούλα, επιδεινώνει τη φλεγμονή και μειώνει την αποτελεσματικότητα της θεραπείας. Αντιμετωπίστε το στρες, γιατί μπορεί να επιτρέψει σε βακτήρια να αναπτυχθούν πιο εύκολα στο στόμα.